Κοίτα τι μου βγήκε αυτό το λάστιχο την ώρα που πότιζα. Νερόφιδο. Είναι ζαλισμένο τώρα γιατί είμαι μισοπνιγμένο, είναι μόλις βγήκε από το λάστιχο, είναι δυνατό. Ξύπνα. Κοίτα είναι νερό που βγάζει. Ξύπνησε. Ξύπνα. Θα το κάνουμε να βγει το νερό. Πρέπει να ήπιε πολύ νερό. Διαδρομή να έρθει από πάνω αυτή τη δεξαμενή μέσα στο λάστιχο. Έλα να θες να βγάζει τη γλώσσα. Να τη κινείται. Θα συνέλθει. Κάτι έρχεται το δάχτυλο εδώ και τα χτύπησε. Με το κεφάλι. Ήταν καμιά οχιά μέσα στο νερό. Καλά θα ζελιζόταν μέσα να έρθει εδώ κάτω. Από έλλειψη οξυγόνου. Ρε πανάκια. Ναι, έβγαλε γλώσσα. Έβγαλε γλώσσα. Έβαλε μέσα. Έτσι, θα συνέρθεις. Έλα. Πάρε οξυγόνο. Κοιτάξτε, συνέλθεις. Να αγχώνεσαι. Φτάνει πως σε σώσαμε. Άντε μας έχω καμιά δεκαριά τέτοια φίδια και κάνω φίδε. Όπα, μπλε.